Σου έχω 3 σχέδια, τα οποία θα βρεις μείον 20% σε μεμονωμένες μαξιλαροθήκες, αλλά και σε σετ σεντόνια, μονάδιπλα, υπέρδιπλα, king size και παπλωματοθήκες μονές και υπέρδιπλες. Πάμε να σου δείξω ένα-ένα τα σχέδια. Θα ξεκινήσω από αυτό το σχέδιο, είναι το σχέδιο Lucille, το οποίο βγαίνει σε 2 αποχρώσεις. Να σου το δείξω και πιο ανοιχτό, να δεις σε μεγάλη έκταση το σχέδιο. Είναι αυτό το λουλούδι, η άλλη όψη είναι αυτή εδώ. Βγαίνει σε αυτή την απόχρωση και σε μπέζ, έτσι, και αυτή η άλλη του όψη. Συνεχίζω με το σχέδιο Καρένα, πάλι σε 2 αποχρώσεις, εκρού και πιο σωμόνο ροζ. Σου δείχνω το εκρού ανοιχτό, αυτή είναι η μία όψη και η άλλη όψη είναι αυτό το πολύ λεπτό φιλαράκι. Το σωμόνο ροζ χρώμα του είναι αυτό εδώ, η μία όψη και η άλλη του όψη. Και τέλος το σχέδιο Orion, το οποίο βγαίνει σε 2 αποχρώσεις μπέζ και γκρι. Ταιριάζει με όλα τα δωμάτια θεωρώ. Αυτό εδώ το γεωμετρικό σχεδιάκι, η άλλη όψη είναι αυτή. Και στο μπέζ χρώμα είναι έτσι και η άλλη όψη είναι αυτή εδώ.